Είμαστε οι νέοι Hitman της πόλης. Hitman 4 και Hitman 4. Οκ. Εσύ τι είσαι, φίλε μου? Hitman 7. Τι είσαι? Θα Εγώ μπορείς είμαι να μιλήσεις, Hitman 4. θέλω να μιλήσουμε λίγο με τη δήμαρχο της νέης Hitman. Και εγώ θέλω να μιλήσω με τη δήμαρχο όσο γίνεται. Μπορεί να της ενημερώσουμε στο Να σου σημάδι. πω κάτι. Η δήμαρχος τώρα δεν είναι εδώ. Να Γαμιέται με τσακιστεί το να Hitman. έρθει! Ότι ο Hitman γαμιέται και είναι μαλάκας. Είναι. Όχι, μου λέει το πρώτο. Μου λέει δεν θα ξαναπείς έτσι για το Hitman γιατί θα σε σπάσω. Φίλε μου, Ο Hitman είναι μαλάκας. πώς κάνεις ποδήλατο, πώς κάνεις ποδήλατο, θέλω κι εγώ πώς κάνεις ποδήλατο. Ο Hitman είναι μαλάκας, φίλε. Ο Hitman είναι μαλάκας. Όχι, θα είναι security, θα είναι security. Τι είναι? Μου λέει θα σου έλεγα τι είναι Hitman. Ενημερώσουμε κυρία Δήμαρχο. Καλησπέρα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Μην τρώνε, μην τρώνε. Βούλος Είμαστε το νέοι έγραμα το Hitman. Hitman, 5χρονο. Τι είπες, τι είπες? Γαμώ το Hitman. Hitman 5 μόνο, κύριε μου. Τώρα μου έχετε φέρει το χείλο. Θα θέλουμε Γαμώ τον κάτι. Ναι, Ιτσόνι. να μιλήσω με τη δήμαρχο θέλω. Γαμώ το Ναι. σκυλάκι του Ιτσόνι. Σκάσε. Λίγο θα βρίσω και τη δήμαρχο. Να μιλήσω με τη δήμαρχο θέλω, δεν θέλω να βρεις τη δήμαρχο. Δεν Δεν με ενδιαφέρει να μην τσακιστεί να Γαμώ έρθει. τον Ιτσόνι, γαμώ το σκυλάκι του Ιτσόνι. Ποιο Μητσοτάκη ρε. Ναι, σε λίγο θα βρεις τη δήμαρχο. Άκουσες, Μίτσο μακίνικα. Λέω, γαμώ τον Ιτσόνι, έχει βγάλει όπλο. Βοήθεια ρε μαλάκες. Λέω γαμώ τον Ιτσόνι, γαμώ το σκυλάκι του Ιτσόνι. Γαμώ τη δήμαρχο. Τουν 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 Πάμε, τουν σαγούρ γυφτάματς. Ναι, ευχαριστώ. Τουν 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 σαγούρ. Τραλέω τραλά. Γαμώ τον Hitman. Γιατί μου... Βοήθεια. Με έβαλε και να πέρες. Αλλά μπορεί και με κοντά. Γαμώ τον Hitman. Ηλεκτρίστηκα γύφτουλα. Έμεινες αχλαμάρα. Ηλίθεια μου το έμεινες. Αμέ θα μας πιάσουνε. Λέω γαμώ τον Hitman. Hitman και τη Γαμώ τη δήμαρχο. Φίλε, γαμώ τη δήμαρχο. Φρήμα ειδικό μου. Γαμώ τη δήμαρχο. Γαμώ αυτή που Και φυλάζει. τη δήμαρχο. Ρε πώς τις βγάλω. Φρήμα ειδικός μου. Τον Hitman και τη Φρήμα δήμαρχο. ειδικό. Μίτσο. Αν Άσε είναι με. μαλάκας, ναι. Εκείνη. Όχι παραμύθια. Γαμώ Γαμώ τη τη δήμαρχο. δήμαρχο. Hitman 4 μόνο θα Deadpool μόνο. Hitman 4 και Τουν Σαχούρ μόνο. Πάνω του τη μέσω κάτσε, έχω μια κακή ιδέα. Καλησπέρα. Γαμώ το Hitman. Γαμώ τη δήμαρχο. Κάνε και το λεγόμενο. Ναι, κάνει και τώρα το Καλησπέρα. λεγόμενο. Η καλυψό, είμαι να φωνάζουν Λίτσα. Λίτσα. Ωραία. Φάκε και κάνει. Τι βρίσκεται εσύ δεν τους γυρίδι. Πεντάχρονα. Γαμώ τη δήμαρχο. Γιατί είναι 7 χρονών παιδί. Γιατί παίζει τα ημέρα του Τζίγκερ. Το Fortnite. Πώς σας πετάει σε ηλικία ρε. Πα. Λοιπόν, παιδιά σας εγώ όλους... Μπότικα. Εμένα τι είσαι ρε αμέ, εσύ τι είσαι και με είσαι χειροπέδες. Φρουρά ρε. Είσαι φρουρά και φοράς μάσκα. Απαράδεκτον. Βάλτε ένα μέσα ρε, βάλτε ένα μέσα. Θα βάλω το πες μου στον κόλο σου. Αν αυτό εννοείς μέσα. Κρυμάκι θα περνούσουν. Εμπρός της ΑΕΚ παλουκάρια, 3 πόντους απέχουν τα δοκάρια. Χάρη. Ωραία, ωραία. Γαμώ Γιατί τον βρίζετε? Emerald Για να δω και γαμώ λίγο. το Hitman. Γαμώ τη δήμαρχο και τη Σταύρε. Να ξέρετε Γαμώ δεν τη ακούμε. δήμαρχο, γαμώ τον Emerald, η Wolf σας. Γαμώ τη δήμαρχο. Παίζετε γαμώ στον τη ίδιο δήμαρχο. σερβερ με το Hitman και χαίρεστε γιατί νομίζω ότι είστε Γαμώ τη κάποιοι. δήμαρχο. Άντε πηγαίνετε γαμώ παίξτε το Greek Hitman. Mafia να δείτε να δούμε ποιοι είναι οι shooters. Γαμώ το Εσύ είσαι Twinkle. 7 χρονών, βούλος το. Ναι, 7 Και το χρονών. Twinkle κιόλας. Βασιλάκι μη Μαλάκας. φοβάστε, ηρέμησε βασιλάκι μου. Και τον Beep Beep. Hitman. Να σε ρωτήσω, παίζει έχεις με βίζα, βάση αγόρι μου Βασιλάκι. βίζα, εσύ εδώ βίζαξε Περίμενε. σήμερα. Βάζω Γαλατάκι τα ήπιες. τρελάκια σου. Λοιπόν,
GL show είδε σήμερα. Με το σώμα. GL show μόνο, παιδιά. Δεν μπορώ με αυτό το μαλάκα. Μίτσο, γιατί Παράδα μας κάνεις τότε. μαλακίες? Κάτσε στο μάλλον Δεν βλέπω τίποτα, ρε, σας λέω. Δεν πειράζει. GL show μόνο, ρε. Τουμ σαχούρ. Ρε, θα τους βάλω κάτσε Ο στο στόμα, ρε. Τουν Σαχούρ Θα στη βάλω στον κόλλο την κάλτσα. Θα σταματήσει να μιλάτε για λίγο. Ο Όχι. Τουν Σαχούρ θα ανοίξει το χίτμα. Ο Τουν Σαχούρ είναι ο καλύτερος σε όλο το σερβερ. Δεν ακούγεστε. Τι είναι ο σερβερ? Εγώ γιατί Τρώγει, δεν το μπορώ να βάζει στον ξέρω. κόλλο σου κάθε βράδυ το σερβερ. Εγώ δεν να ξέρετε, δεν ακούγεστε. Αλλά δώσε εδώ. Αν, βγάλτε μας έξω να ξεμπαγκάρουμε. Να ξεμπουγκάρεις. Δεν ακούγεσαι, βγάλε Τι με είναι το και ξεμπαγκάρουμε? ξαναβάλε Το με. παιδάκι έχει πάθει το λεγόμενο bug, γι' αυτό βγάλει τον, περάσει τον έξω το δημαρχείο και ξαναβάλει τον. Γρήγορα γύφτο, Ρε μπάτσε. γόρι μου, είσαι ηλίθιος. Αγόρι. Αγόρι σου. Ναι, Βγάλε με έλα από μέσα και κοπέλα μου. ξαναβάλε με. Έχω μπαγκάρει, θα τραβήξω quit και Ωραία. θα κλαις. Ναι, θα κλαίω. Έχεις τα Μπράβο. φως καλά και μετά θα σου το πω. Δεν σε αυτό μπαγκάρω, θέλει. σκότωσέ με Φίλε. και ξανασήκωσέ με. Δεν σε σκοτώνω. Ξαναβγάλε Δεν με είσαι λίγο. δολοφόνος, Γύφτο. Μόνο η μπάτση Θα δολοφόνος. το ξανακάνετε. Γαμά το hit. Σκάσε ρε εσύ 7χρονο! Βυζάζει κάθε βράδυ απ' Μίτσο, τα εσύ τους βυζιά της ακούς? μάνας σου. Παιδιά, λύστε μου λίγο τις χειροπέδες να βγω έξω και ξαναβάλετε με. Δεν μπορώ. Έχω μπαγκάρει. Το παιδί Δεν θίγεται. καταλαβαίνετε. Όντως το παιδί έχει Γαμώ την κομπολί. τρέλα μου. Αμάν. Τι Και το τέλεια. Hitman. Και την Εμένα ώρα. μπορείτε να με βγάλετε. Εγώ τι σας έχω κάνει, για πείτε μου γαμώ τη δήμαρχος. Για να το κάνουμε μια Hitman. προσευχή. Κάνε την προσευχή να σηκώσω τον κόλλο. Δεκαήμερο μπαν. Πάτε, Α, ρε, μωρέ! Καλή συνέχεια στον έμερο του τζι που θα πάμε και είμαι δεκαήμερο. Ναι. Καλύτερα γάμω το σερβερ σας. Γαμώ το γύφτο σερβερ σου, γαμώ τη δήμαρχο. Τότε γιατί μπαίνεις, τότε γιατί μπαίνεις. Είναι Γαμώ φάμε τη μπαν, γι' αυτό δήμαρχο, μπήκαμε. Το γύφτο σερβερ σου. Δεν θέλω να με βγάλεις. Είστε όλοι μαλάκες. Εντάξει, έχω ξεμπαγκάρει. Ο Τουμ Ξεμπαγκάρω. Τουμ Να Τουμ περιμένεις. Σαχούρ είναι ο Ωραία. καλύτερος. Ο Τουν Σαχούρ είναι ο καλύτερος. Έτσι. Δεν ακούγεστε, παιδιά, να ξέρετε. Γύφτου λες. Οκ. Μόνο ο Μίτσος ακούγεται εδώ, ο φίλος μου, ο Hitman. Μίτσο, πώς μπορώ να το μπαγκάρω κάπως? Καληνύχτα. Μ' ακούς. Θα σου πω ένα πείμα. Α, έλεξε μπάγκαρα. Για να Σπίτι, δούμε. εξοχικά, μαγαζιά Εντάξει, και τώρα μάξι. που Μέχρι ξεμπάγκαρα, και τη για μάνα πείτε μου τι έπαιξε τα θέλετε. ψάρια. Έχω να Λοιπόν, ο δαμίσω Τουν 14 Σαχούρ είναι ο μήνες, καλύτερος. αγάπη μου. μ' ακούς Πάντα στο το- καιρό φιλικό Γαμώ το στο χείτημα. κρεβάτι μου. Και Λοιπόν. μην Γαμώ το μπαίνουμε στο ίντερνετ, τώρα κατεβάζω όμως βιντεάκια και τη Ναι, πάμε, βρίσκω με κύριε. ανώμαλους και κάτι πουτανάκια. λοιπόν, Ένας ο φίλος Hitman μου είναι κλέβει κατάλληλος, βρακιά. 25χρονος, ο Μα οποίος εμένα κάθεται δεν μ' και αρέσει βγάζει να λεφτά κλέβω. πάνω σας. Στην οθόνη μου Και είστε χίλια κι εσείς τόσο βυζιά. χαζοί. Βγάζει λεφτά πάνω σας. Αλλάξτε σερβερ. Πηγαίνετε με ραντότζι, σας θέλω στο καρτέλ. Όχι, πηγαίνετε Greek Mafia, σας Μίτσο, θέλω στο θα καρτέλ, βγούμε. μάγκες. Η Περιμένετε. κύριε εδώ Μίτσο. βρίζουν τη δήμαρχο. Γαμώ τη δήμαρχό σου και εσένα, μπάσταρδε. Και το Hitman, Αλλά- Απλά περίμενε, περίμενε, θα δει. Τι Α, θα δω. δείξεις? Θες να δεις τον Μπούτσαμ να τρομάξεις. Κάντε Θα όλες δω. τις προσευχή. Για κάντε Για Μάγκες. κάντε λίγο προσευχή Χριστός τώρα. ανέστη όλοι, εκ για νεκρών, προσευχηθείτε. Μίτσο, Μίτσο, έχεις μπαγκάρει να ξέρεις. δεν πειράζει. Μη δεν ακούγεσαι. Για κάντε λίγο την προσευχούλα μας. Πάμε και εγώ κάνω. Ναι, Πάτε ναι. ρημών. Ο Έντις Έχουμε ουρανής. δεκαμερούλα. Α, μου καμερούλα. έχετε καμερούλα. Πάτε μου ρημόνο, ρίχνετε κανένα εγγύς σπέρμα ουρανής, αγιαστείτε καλύτερα. το όνομά σου. Εν θέλει τη σπέρμα, αυτό. βασιλεία σου. Παίρνω. Εσύ θα φας σπέρμα, όχι Αυτό σπέρμα, θα μου αγόρι δώσεις. μου. Εγώ ξέρεις τι θα σου δώσω. Σπέρμα. Σπέρμα. Αλλά μια τέτοιου σαν και εσάς, ας τρώμε το κουτάλι. Ναι. Τέτοιους σαν και εσένα σε γαμάω κάθε Εγώ βράδυ. κάθισα το προκαλώ το Hitman σε ένα Βιέννα. Ρωτάω, Κι τι εγώ. θέλω να βγαίνω, Το τρώγεται. ένα Ναι, ναι, το βάζω στον κόλλο σου κάθε βράδυ, τρώγεται. Ο Hitman θα παίρνει πιο φίλες από εμένα, ξέρεις. Τον προκαλώ σε ένα Βιέννα, έτσι να του πεις. Ένα Βιέννα πες του Hitman. Ναι, ναι, απλά περίμενε μέχρι να... Πάμε όλοι μαζί. Ευλογή Πάμε σου. μαζί μια προσευχή, πάμε μαζί μια προσευχή. Όλοι μαζί, Μίτσο, χιλιάδες και παντού. θα βγούμε σε κάνα In live game stream ακούγεται, Hitman. in game ακούγομαι, in game ακούγομαι. Όχι, όχι. Γαμό! Μίλα. Μίλα, Κύριε μίλα. Μπάση μου, κύριε μ' ακούτε? Μίλα, δεν ακούγεις, Έλα, δεν Σταφ, ακούγεις. έλα, τα παιδιά Ήρθε, εδώ Σταφ. τρολάρουνε. Βρίζουν τη δήμαρχο. Εμείς. Γαμώ τη δήμαρχο. Εμείς το αλπί μας παίζουμε, σταφ μου! Εμείς το αλπί μας παίζουμε, γαμό τη δήμαρχο γάμο, εμείς το αλπί μας Το παίζουμε. Hitman, τη δήμαρχο, Ωραία, το Σταφ, σκυλάκι του βρίσκεις ένα Hitman. Α, Ναι, μου, εδώ πέρα. θα παίρνουμε πάνω στο τη γυφτό δήμαρχο, σερβερ, το τι σκυλάκι κρίμα. της Δημάρχου, όλους εσάς. Θα φάω παίρνουμε Το πάνω στον Hitman. Έμερλαντό G, φοβάμαι. Είσαι ένας ακατάλληλος νουμπάς, σε προκαλώ σε ένα Βιέννα όποτε θέλεις. Ακούγομαι στο τα game ρε που παιδάκια. τους λέω θα φάω πάνω στο γυφτό σερβερ, φοβάμαι. Όχι.
Μ' ακούτε, μ' ακούτε. Σ' ακούμε. Να θα φάω πάνω στο γύφτο σερβερ, ξέρεις πώς τα αρχίδια μου, ξέρεις. Αφού είναι γυφτό σερβερ. Είναι γυφτό σερβερ, δεν μπορούσε να Τι ακουστείς. μούρη σου. Όπα, Η μούρη μου είναι γυφτό σερβερ. Η δικιά σου η μούρη είναι γυφτό σερβερ. σε ποια πόλη παίζεις εσύ, μπρο? Σε ποιο Greek Mafia μολυμένο? of Masters. Το μπούτσο είναι. Σαν εσένα. Greek Mafia, μπρο. Άμα παίζεις Greek Mafia, Ναι. Αν παίζω Greek Mafia, ξέρω να πυροβολάω, ξέρω να κρατάω ένα όπλο σε αντίθεση με εσάς που δεν ξέρετε. Μπρο, πόσο είσαι, που το 4 παλαμάρι είσαι, σας πόσο είναι είσαι, 2 για πες. χιλιοστά. 4 είσαι, τι είσαι. Τι χαστούκίζουμε. Ναι, ρωτήσω, το Σαν παλαμάρι και σας εγώ πόσο τα είναι. μαθαίνεις αυτά να μία χαστούκίζεις. για τη μαμά μου. Μία για τη μαμά σου. Παρακαλώ. Σάφι Και το μία διαγωγή για μαμά τον σου. Για ποιους. Παρακαλώ. Στάφ μου γαμώ τη δήμαρχο, ο γαμώ το συνάδελφος γύφτο εδώ σερβερ σου, έχει κλίπ γαμώ αυτή τον την Emerald επίθεση. OG, στάφ μου γαμώ την Να δήμαρχο. σου πω εγώ, το Hitman, έχω το σκυλάκι του Hitman, το σκυλάκι της Δημάρχου, όλους. το σερβερ, τα Θα φύγω staff. πέρμα, φοβάμαι, θα φύγω Περιμένετε πέρμα. ένα λεπτό. Στάφ, μ' ακούτε? Θα φύγω πέρμα στο γύφτο ας- σερβερ. γαμώ τη Θα φύγω, Δήμαρχο, γαμώ τη δήμαρχο. το Hitman, Το Hitman. τα πάντα. φύγουμε Hitman είσαι πάλι. ένας ακατάλληλος. Θα φύγουμε πέρμα στο γύφτο σερβερ και φοβάμαι. Καλή συνέχεια στον Emerald. Ακούγεσαι, Μίτσα, τώρα Στάφ, ακούγεσαι. Καλή συνέχεια στον Emerald OG. Έφαγα παν! Εσείς τίποτα. Εμείς πολλά. Ω, τα staff απειλή. Μίτσο, ακούς. Πάρτε με κάρι, ναι, μου πάρτε με κάρι. Δεν μ' αφήνει να βγάλω Μίτσο, λούχα, πες πάρτε με ότι έχω κάρι. μπαγκάρι, ρε. Μίτσο. Μα έρχεστε εδώ για να τρολάρετε ρε. Τι κρίμα. Μίτσο! Το βλέπετε, κάπου πήγε. Να τον εδώ. Χριστός ανέστη νεκρόν θανάτο θάνατο πατήρ σας ένιωσε η μνήμα ζωή χαρισάμενο. Ανάστατη Χριστού θεασάμενη. περίμενε, πες ότι Προσκυνήσομεν ξαναμπαίνω. Άγιον Κύριον Ιησού τον πόνον αμάρτων. Το σταυρό σου Χριστέ προσκυνούμε και δεν διέσουμε Μίτσο, να Μίτσο, υμνούμε και Μίτσο, δοξάζουμε. Μίτσο, Δεν Μίτσο! έχεις πάνω. Άκου. Άσε. Και την Αγία Σωνά σας υμνούμε και δοξάζουμε. Αλλά ρώσε, μην βρουν, Θεέ με, άσε. Απλώς σε κάποια φάση δεν ξέρω καν τι λέω, απλώς λέω κάτι άκυρο. Θα τη φάω γυναίκα Εσύ και θα έχεις πάω να φύγει τρολάρω. μπαν. Όχι Για να ακόμα. δω. Όχι ακόμα. Μπαν, εγώ έφαγα μπαν. Πόσο καιρό. Πόσο, Reason Troll, δεν ξέρω, μου λέει ναι, from this server. Δεν μου λέει το Δεν πόσο. σου λέει ban expire soon. Συγγνώμη, κάτσε λίγο. Αυτός που βγήκε Ban τώρα και έφαγε expire. time out. Συν- Αγιαστείτε το όνομά σου, ενθιάται η βασιλεία σου. Όχι, δεν μου το λέει. Δεν να πούμε πάνω Steam. Σταφ μου! Είσαι πολύ Δεν μου το λέει. Αυτός είναι κακός. Εγώ τι είμαι. Και αυτός αυτός Εγώ παίζω σοβαρό RP. Παίζω σοβαρό RP. Reason Troll. Εγώ παίζω σοβαρό RP. Κρουφίτα. Κρουφίτα το λέγανε το staff. Εγώ παίζω σοβαρό RP. Δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Παίζω σοβαρό RP. Εσύ έφυγες μπαν. Όχι, εμένα με πλούν θα μου λέει. Παίζω σοβαρό RP. Παίζω σοβαρό RP. Παίζω σοβαρό RP. Παίζω σοβαρό RP. Παίζω σοβαρό Για RP. πες πώς το Μη είπες. μιλάς λίγο. Πώς βλέπω. Παίζω σοβαρό RP. Α, έλα ρε. Μιλάς λίγο. Μου λέει μέχρι 23 Αυγούστου. Ρίχτασε Μέχρι με κάτω. 24 Αυγούστου το έχω πάει. Να μπω από άλλο Steam. Μπαίνω από άλλο Steam στα αρχίδια μου. Εγώ δεν έχω άλλο στυλ, αυτό είναι το θέμα. Σε παρακαλώ, staff μου, όχι μπαν, είναι πολύ ωραίο σερβερ. Δεν θέλω να φάω μπαν, είναι πολύ ωραίο σερβερ, σε παρακαλώ. Μου ρίξε slay εμένα. Α, έφυγα μπαν, τι ωραία. Πόσο. Πόσο.